Δεν χρειάζεται να πονάς για να έχεις πρόβλημα με το ζάχαρο. Το σώμα σου στέλνει σήματα πολύ πριν τη διάγνωση. Fact 1. Έντονη δίψα και συχνή ούρηση. Όταν το ζάχαρο ανεβαίνει, τα νεφρά δεν μπορούν να το κρατήσουν. Η γλυκόζη περνά στα ουρά και τραβά νερό μαζί της. Δίψα. Συχνές επισκέψεις στην τουαλέτα, ακόμα και τη νύχτα. Fact 2. Αυξημένη πείνα και κόπωση. Αν η ινσουλίνη δεν δουλεύει σωστά, η γλυκόζη δεν παίρνει στα κύτταρα. Το σώμα μένει χωρίς καύσιμο και ζητά περισσότερη τροφή. Fact 3. Φαγούρα ή ξηρό δέρμα. Το ψηλό ζάχαρο προκαλεί αφυδάτωση, μικροαγκιακές αλλαγές και αυξάνει τον κίνδυνο δερματικών ερεθισμών και λοιμώξεων. Fact 4. Μουδιάσματα και πόνος, χρόνια υπεργλυκαιμία μπορεί να βλάψει τα νεύρα. Νευροπάθεια κυρίως σε πόδια και χέρια. Όχι τυχαίοι πόνοι παντού. Fact 5. Διαταραχές ύπνου. Το απορριθμισμένο ζάχαρο επηρεάζει τον ύπνο, αλλά το να ξυπνά συγκεκριμένη ώρα δεν είναι διάγνωση. Χρειάζεται έλεγχος, όχι εικασίες. Κανένα σύμπτωμα μόνο του δεν κάνει διάγνωση. Όλα μαζί όμως λένε ένα πράγμα. Έλεγξε το ζάχαρό σου. Η πρόληψη ξεκινά με μία απλή εξέταση, όχι όταν εμφανιστούν επίπλοκες. Δες το ξανά και κράτα το. Μπορεί να σου χρειαστεί.